έτοιμος. Τζουμαρού, έλα στο πλάνο. Νάτος ο Τζουμαρού. Τι σας έχω εδώ? Η εταιρεία λέγεται Frame Action Meister Plore San Siro Τζουμαρού. Η εταιρεία λέγεται όμως Frame Action Meister. Τα υπόλοιπα είναι η φιγούρα. Εδώ artwork στα πλάγια του κουτιού. Τίποτε ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά. Και στην πίσω πλευρά φωτογραφίες της φιγούρας και κάτι ιαπωνέζικα που δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εδώ λέει ότι η φιγούρα είναι για ηλικίες 15 χρονών και πάνω. Πάντως έτσι πως τον βλέπω τώρα μου φαίνεται πολύ μικρή φιγούρα. Δεν περίμενα να είναι τόσο μικρός. Τέλος πάντων, πάμε να τον ανοίξουμε και να δούμε τι λέει σαν φιγούρα. Και εδώ έχουμε τον πολύ αγαπημένο μας Τζουμαρού έξω από το κουτί του. Ας δούμε λίγο τώρα τα αξεσουάρ. Καταρχάς έρχεται με έγχρωμες οδηγίες. Μας δείχνει πώς να βάλουμε τη ρόμπα του και πώς να αφαιρέσουμε το κομμάτι του στήθους και τη ζώνη και τίποτα από την άλλη πλευρά. Έρχεται με μία βάση στήριξης η οποία μπορώ να πω ότι είναι αρκετά στιβαρή. Το πλαστικό φαίνεται πολύ καλό και έχει 3 κομμάτια. Έχει αυτό εδώ το κομμάτι που ενώνεται με το βραχίωνα εδώ και αυτό μετά το κομμάτι θα έρθει να καθίσει σε αυτό εδώ το δοντάκι και έτσι έχεις μια ωραία βάση στήριξης. Περιστρέφεται εδώ, λυγίζει εδώ, λυγίζει και εδώ και οι δαγκάνες εδώ ανοίγουν, κλείνουν. Εδώ όμως δεν περιστρέφεται η δαγκάνα γιατί έχει αυτά εδώ τα δοντάκια, δεν ξέρω αν φαίνονται στην κάμερα, εδώ ακριβώς. Anyway, την βάλω έτσι. Έρχεται με 2 ανοιχτά χέρια, αυτά εδώ, και έχουμε και αυτά εδώ τα κομμάτια τα οποία τα βάζεις εδώ στα χέρια για να αποθηκεύεις τα χέρια, μάλλον. Πάντως στη βάση πάνω δεν μπορείς να τα βάλεις κάπου, ας πούμε, να τα αποθηκεύσεις. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει και πολύ αυτό. Έρχεται με τη ρόμπα του, την οποία θα τη δούμε σε λίγο πως τη βάζουμε, και τη ζώνη του. Και αυτός εδώ είναι ο Τζουμαρού, ένα από τα αγαπημένα μου παιδικά όταν ήμουν μικρός. Έχει ένα άσπρο περλέ χρώμα, δεν ξέρω αν το πιάνει αυτό η κάμερα. Πάντως το βάψιμο της φιγούρας είναι άψογο, έχει πολύ καθαρό βάψιμο. Ωραίος είναι σε γενικές γραμμές, θα τον ήθελα λίγο καλύτερα όμως. Παραδείγματος χάρη, βλέπετε έχει αυτό εδώ το κενό εδώ στο κράνος με το πρόσωπο. Στο παιδικό Τζουμαρού δεν είχε αυτό εδώ πέρα το κενό. Το κράνος ακουμπούσε στη μύτη του, δείτε μια φωτογραφία εδώ. Και φυσικά εδώ στα γόνατα δεν είχε αυτά εδώ τα άσπρα. Και νομίζω δεν πρέπει να έχει και άσπρους συνδέσμους εδώ πέρα πίσω, εδώ πέρα κάτω. Τώρα δεν ξέρω πως αυτό θα μπορούσαν να το φτιάξουν σε μια τόσο μικρή φιγούρα, αλλά εντάξει, για κάποιους που κοιτάζουν πολύ τη λεπτομέρεια ίσως να τους χαλάσει αυτό το πράγμα, ας πούμε. Τέλος πάντων, εδώ για να βγάλετε το στήθος του το τραβάτε από κάτω και το αφαιρείτε και μπορείτε να δείτε εδώ πέρα τα κυκλώματα επάνω στο στήθος. Και για να το ξαναβάλετε, πρώτα βάζετε την πάνω πλευρά, το βάζετε έτσι σε κλίση και μετά τοποθετείτε και την κάτω πλευρά, τη σμπρώχνετε και μπαίνει πάρα πολύ εύκολα. Οι κλειδώσεις της φιγούρας είναι μια χαρά, ούτε πολύ σφιχτές ούτε πολύ χαλαρές και σαν πλαστικό πολύ στιβαρή φιγούρα. Φαίνεται πως το πλαστικό είναι αρκετά καλό.
Τώρα άρθρωση. Λοιπόν, επάνω δεν μπορεί να κοιτάξει γιατί το κράνος χτυπάει εδώ πέρα στους ώμους. Κάτω κοιτάζει. Ο λαιμός εδώ πέρα κουνιέται και έχει και επίσης το κεφάλι πρέπει να είναι σε σφαιροειδή άρθρωση. Επίσης το κεφάλι περιστρέφεται και έχει μια πολύ μικρή κλίση αριστερά-δεξιά. Εδώ το χέρι περιστρέφεται πλήρως, έχει ένα πολύ όμορφο butterfly joint ακριβώς εδώ στον ώμο και το μεγάλο κακό είναι ότι δεν μπορεί να έρθει το χέρι προς τα πάνω. Δηλαδή αυτό με ενοχλεί πάρα πολύ, παιδιά. Να πω ότι αυτή η φιγούρα κόστισε 90 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα. Είναι ακριβή φιγούρα για τόσο μικρή σε μέγεθος που είναι. Τέλος πάντων, εδώ το χέρι περιστρέφεται από αυτό εδώ το σημείο. Έχουμε μονό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα. Εδώ η γροθιά περιστρέφεται και κουνιέται πάνω κάτω και λίγο μέσα έξω. Έχουμε περιστροφή εδώ στο θώρακα. Ο θώρακας λυγίζει αριστερά δεξιά, λυγίζει λίγο προς τα πίσω, λυγίζει λίγο προς τα μπροστά. Έχουμε μια περιστροφή εδώ στη μέση και η μέση επίσης λυγίζει μπρος πίσω. Όχι τίποτα τρελό, αλλά μπορεί να λυγίσει. Εδώ το πόδι έρχεται μπροστά ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια. Επίσης να σας δείξω ότι όταν φέρνετε το πόδι μπροστά, εδώ το πάνελ του ποπού του, ας το πω έτσι ευγενικά, μετακινείται και αυτό. Ωραίο σύστημα αυτό γιατί δεν χαλάει το sculpting της πίσω πλευράς του τζουμαρού. Anyway, πίσω έρχεται ως εδώ το πόδι, πλάγια, έχει μια μικρή περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, μονό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο. Βέβαια, όπως σας είπα και πριν, αυτό το άσπρο δεν το είχε στο παιδικό ο τζουμαρού, αλλά δεν ξέρω τώρα πώς θα μπορούσαν να το κάνουν διαφορετικά σε μια τόσο μικρή φιγούρα. Τέλος πάντων, υπάρχει μια πολύ μικρή περιστροφή εδώ στο πόδι και το πόδι έρχεται προς τα κάτω, έρχεται προς τα πάνω και έχουμε πολύ μικρή κλίση αστραγάλου. Γιατί ρε παιδιά, γιατί? Θα ήθελα λίγο καλύτερη άρθρωση, είναι η αλήθεια. Για εδώ το χέρι δεν έρχεται προς τα πάνω, δεν μπορεί να κοιτάξει προς τα πάνω τζουμαρού. Θα ήθελα λίγο καλύτερη άρθρωση. Για 90 ευρώ έτσι, άμα έκανε τώρα 20-30 ευρώ δεν θα έλεγα κάτι. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, πώς θα βάλουμε τώρα την ρόμπα του? Είναι από κανονικό ύφασμα, εννοείται αυτό. Και οι οδηγίες λένε να φέρουμε τα χέρια του προς τα πίσω και να βγάλουμε τα χέρια του, τις γροθιές. Και μετά περνάμε τη ρόμπα εδώ στα χέρια μέσα. Το έχω κάνει εκτός κάμερας αυτό. Τώρα εδώ μπροστά στην κάμερα θα δούμε πώς θα το κάνω. Εννοείται πίσω από την κάμερα, εκτός κάμερας ήταν πιο εύκολο, το έκανα. Λοιπόν, τα πέρασα. Ναι, και αυτό. Κατεβάζουμε τώρα τα χέρια του κάτω. Σιάχνουμε όσο γίνεται εδώ τη ρόμπα του. Και τοποθετούμε πάλι τις γροθιές. Και κάπως έτσι φοράει τη ρόμπα. Εδώ μπορώ να πω ότι φαίνεται πολύ γελίος, γιατί είναι λες και φοράει
2 extra large ρόμπα. Φαίνεται πολύ μεγάλη, δηλαδή δεν φαίνεται ωραία, δεν φαίνεται φυσικά επάνω της. Και δεν ξέρω πώς θα μπορούσαν να το κάνουν αυτό τώρα σε μια φιγούρα, γενικά να φαίνεται ωραία πάνω του η ρόμπα. Αλλά ναι, κοιτάξτε πως είναι. Δεν φαίνεται λίγο γελίο? Τέλος πάντων. Και τώρα το δύσκολο σημείο, το να βάλεις τη ζώνη. Οι οδηγίες λένε πρώτα περνάς τη ζώνη από εδώ και την πας προς τα πίσω και την ξαναφέρνεις μπροστά, έτσι, και τώρα θα κάνεις 2 κόμπους. Κάτσε να κάνω ένα μικρό κόμπο. Εδώ θέλει, παιδιά, να έχετε μικρά δάχτυλα. Άμα δεν έχεις μικρά δάχτυλα. Λοιπόν, έκανα ένα κόμπο, θα κάνω και ακόμη έναν. Και κάπως έτσι του βάζεις τη ζώνη. Δεν είναι εύκολη διαδικασία πάντως. Και για να ξαναβγάλεις τη ρόμπα πρέπει πάλι να βγάλεις τα χέρια, πάλι να τα φέρεις πίσω τα χέρια και τότε να βγάλεις τη ρόμπα. Τώρα που τον έσφιξα με τη ζώνη φαίνεται λίγο καλύτερος, αλλά δεν είναι και το τέλειο αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να πω ότι ενθουσιάστηκα. Θα τον περίμενα λίγο καλύτερο πάντως, για αυτά τα λεφτά που δώσαμε, έτσι. Η φιγούρα είναι 12,5 εκατοστά ψηλή. Και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Marvel Legends Classic Iron Man και δίπλα στον Mafex Robocop 1. Δίπλα στον Lightning Collection Lord Dragon από τη Hasbro και δίπλα στον ACH Figuarts Far From Home Spider-Man. Δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα των Studio Series Drift και δίπλα στον Generations Cosmos. Αυτός είναι μια Legends Class φιγούρα. Μπορείτε να δείτε πόσο μικρός είναι ο Τζουμαρού. Και τέλος δίπλα στον NECA Stacker Predator. Αχ, πόσο ήθελα αυτή η φιγούρα να είναι καλή και τελικά απογοήτευσε. Τα 90 ευρώ σίγουρα δεν τα αξίζει. Αν έκανε 30 με 40 ευρώ θα σας την πρότεινα χωρίς δεύτερη σκέψη. Δυστυχώς ούτε η άρθρωση είναι τέλεια, αλλά και η απεικόνιση του χαρακτήρα είναι κατώτερη των προσδοκιών μου. Οπότε παιδες, δεν την προτείνω αυτή τη φιγούρα. Μακάρι στο μέλλον να μας δώσουν έναν αξιοπρεπή και προσιτό σε τιμή Τζουμαρού. Αυτό ήταν το review μου του Frame Action Meister Τζουμαρού. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στη σελίδα μου στο Facebook. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά.